Ο Τιτάνας είναι ένα φεγγάρι του χρόνου. Είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά πράγματα στο ηλιακό μας σύστημα. Γιατί? Γιατί ο Τιτάνας είναι μοναδικός. Είναι το μόνο φεγγάρι που ξέρουμε με πυκνή ατμόσφαιρα. Αυτή η ατμόσφαιρα είναι ακόμα πιο πυκνή από της Γης. Φανταστείτε, ένα φεγγάρι με περισσότερο αέρα από τον πλανήτη μας. Η ατμόσφαιρα του Τιτάνα αποτελείται κυρίως από άζωτο, όπως και της Γης. Αλλά έχει και μεθάνιο. Το μεθάνιο είναι αυτό που κάνει τον Τιτάνα να φαίνεται πορτοκαλί. Αυτή η πυκνή ατμόσφαιρα δυσκολεύει να δούμε την επιφάνεια του Τιτάνα. Αλλά αυτό που έχουμε δει είναι απίστευτο. Ο Τιτάνας έχει ποτάμια, λίμνες, ακόμα και θάλασσες. Αλλά αυτά δεν είναι γεμάτα με νερό. Είναι γεμάτα με υγρό μεθάνιο. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου το φυσικό αέριο ρέει σαν τα ποτάμια στη Γη. Ο Τιτάνας είναι ένας πραγματικά εξωγήινος κόσμος. Η ατμόσφαιρα του Τιτάνα είναι ένα μυστήριο από μόνη της. Πώς έγινε τόσο πυκνή? Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι η ατμόσφαιρα μεθανίου του Τιτάνα μπορεί να είναι παρόμοια με την πρώιμη ατμόσφαιρα της Γης. Μελετώντας τον Τιτάνα θα μπορούσαμε να καταλάβουμε πώς δημιουργήθηκε η ζωή στον πλανήτη μας. Η επιφάνεια του Τιτάνα είναι επίσης γεμάτη εκπλήξεις. Το σκάφος Huygens προσεδαφίστηκε στον Τιτάνα το 2005. Έστειλε καταπληκτικές εικόνες από έναν κόσμο που έμοιαζε παράξενα οικείο. Υπήρχαν λία σαν πέτρες, αντικείμενα σκορπισμένα στην επιφάνεια. Αυτές οι πέτρες ήταν πιθανώς φτιαγμένες από πάγο νερού. Αλλά στο Τιτάνα κάνει τόσο κρύο που ο πάγος νερού είναι σκληρός σαν πέτρα. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου θα μπορούσατε να κάνετε πατινάζ σε παγωμένες λίμνες μεθανίου. Κάτω από την επιφάνεια του Τιτάνα βρίσκεται ένα άλλο μυστήριο. Ένας γιγάντιος ωκεανός. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτός ο ωκεανός είναι φτιαγμένος από νερό, αναμειγμένο με αμμονία. Αυτός ο ωκεανός θα μπορούσε να είναι ακόμα μεγαλύτερος από όλους τους ωκεανούς της Γης μαζί. Θα μπορούσε να υπάρχει ζωή σε αυτόν τον κρυμμένο ωκεανό? Είναι ένα ερώτημα που συναρπάζει τους επιστήμονες. Κάποιοι πιστεύουν ότι ο ωκεανός του Τιτάνα θα μπορούσε να είναι ένα μέρος όπου θα μπορούσε να υπάρχει ζωή. Μπορεί να είναι παρόμοιος με τις συνθήκες που επικρατούσαν στους πρώιμους ωκεανούς της Γης. Ο Τιτάνας είναι ένα φυσικό εργαστήριο. Μας δίνει μια γεύση από το πώς θα μπορούσαν να είναι άλλοι κόσμοι στο γαλαξία μας. Η εξερεύνηση του Τιτάνα είναι ζωτικής σημασίας για την κατανόηση του σύμπαντος. Διευρύνει την άποψή μας για το τι μπορεί να είναι ένας κατοικήσιμος κόσμος. Συνήθως σκεφτόμαστε τους κατοικήσιμους πλανήτες σαν τη Γη. Αλλά ο Τιτάνας μας δείχνει ότι η ζωή μπορεί να υπάρχει σε πολύ διαφορετικά περιβάλλοντα. Μελλοντικές αποστολές στον Τιτάνα θα εξερευνήσουν την ατμόσφαιρα και την επιφάνειά του με ακόμα μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Μπορεί να στείλουμε ακόμη και ένα υποβρύχιο για να εξερευνήσουμε τον κρυμμένο ωκεανό του. Η εξερεύνηση του Τιτάνα μόλις ξεκινά. Αλλά ένα πράγμα είναι ήδη σαφές. Ο Τιτάνας είναι ένας κόσμος γεμάτος θαύματα που περιμένουν να ανακαλυφθούν.